κάνουμε ένα βίντεο κλιπ αυτό να τελειώνει. Αλλά το Βαγγέλη περιμένουμε. Φέρτε πίσω τα κλεμμένα, φέρτε πίσω τα λεφτά, φέρτε πίσω τα κλεμμένα, να μην γίνεις αματάς. Γέννησαν κάποιες μανάδες, υπουργούς και βουλευτάδες, μπήκανε μες στη Βουλή και μας βγάλα την ψυχή. Μπήκανε μες στη Βουλή και μάθαν στην αρπακτή, κι αν σε όλα διαφωνούνε, στην κονόμα συμφωνούνε. Φέρτε πίσω τα κλεμμένα, φέρτε πίσω τα λεφτά, φέρτε πίσω τα κλεμμένα, να μην γίνεις αματάς. Μπαίνανε στα Υπουργεία, δίχως να έχει τσεπινία, μα μετά τη συμφωνία, φίλε μου, εκεί να δεις. Κάτι δεις απ' τους μάγκες της Βουλής, το περίεργο να δεις, δεν τα έκλεψε κανείς. Φέρτε πίσω τα κλεμμένα, φέρτε πίσω τα λεφτά, φέρτε πίσω τα κλεμμένα, να μην γίνεις αματάς. Ήπια 23, η σύνταξη συντηρία, δεν υπάρχει σωτηρία και δεν έχει τσέπη μία. Δεν μας λέτε τελικά, κοίτα πήραν τα λεφτά, ίσως να έχει μείνει κάτι και σωθούμε ξαφνικά. Πάντα επίκαιρος, πάντα επίκαιρος. Φέρτε πίσω τα κλεμμένα, φέρτε πίσω τα λεφτά, φέρτε πίσω τα κλεμμένα, να μην γίνεις αματάς. Ένας τρόπο που είναι επίκαιρος πάντα.